Γεια σας. Βρίσκομαι έξω από το Κέντρο Έρευνας Θεάτρου και Χορού Συμπλήν εδώ, στη Λάρισα. Πάω να συναντήσω δύο πολυσύνθετους καλλιτέχνες, τον Ηρακλή Τζαφέτα και τον Γιώργο Κωνσταντινίδη. Δύο ανθρώπους που εκτός από την αγάπη τους για το θέατρο, φέρουν μαζί και τις προσωπικές τους αναζητήσεις για κοινωνική δράση και συμμετοχή. Τους συναντώ με αφορμή το τρίτο και τελευταίο μέρος της τριλογίας Lebensraum. Πάμε να τους γνωρίσουμε. Η έννοια του Lebensraum φέρει βαρύ ιστορικό και πολιτικό φορτίο. Πώς έχει επηρεάσει αυτό την προσέγγιση σας στην παράσταση και πώς πιστεύετε ότι το κοινό θα αντιληφθεί αυτή τη σύνδεση? Το Lebensraum σημαίνει ζωτικός χώρος. Το εξηγούμε και στην παράσταση, δηλαδή. Από το πρώτο Lebensraum το γράφει ο Θανάσης Τριαρίδης. Και επειδή εξηγείται, νομίζω πως πολύ εύκολα θα πιάσει το νόημα ο κάθε θεατής. Και με τη δράση που εξελίσσεται παράλληλα στην παράσταση, έχει να κάνει με την εξουσία. Και με το πώς, ας πούμε, Lebensraum σημαίνει ότι κάθε κράτος έχει το δικαίωμα να προσαρτήσει όσα εδάφη του χρειάζεται για να αναπτυχθεί. Πράγμα που χρησιμοποιήθηκε από τους Ναζί, ας πούμε, κατά κόρον. Και βλέπεις ότι είναι μια τακτική. Ήταν βασική τακτική του Χίτλερ. Επίσημα, δηλαδή ήταν η τακτική του. Οπότε ο Τριαρίδης απλά το μεταφέρει σε ένα προσωπικό επίπεδο. Σε ένα ατομικό μάλλον επίπεδο. Κατά πόσο δηλαδή παραχωρώντας ζωτικό χώρο του μυαλού σου στον φόβο, μπορείς να παραδοθείς σε κάποιον ο οποίος μπορεί να εμφανιστεί το μυαλό σου. Ως ηθοποιοί, πώς διαχειρίζεστε αυτή την έκφραση του συναισθήματος? Το πείραμα γενικά γίνεται για το κοινό. Δηλαδή γίνεται για την ανθρωπότητα, αυτό που λέει και ο Τριαρίδης. Αυτό φαίνεται και στο 1, και στο Lebensraum 1, και στο 2, και στο 3. Δηλαδή, το πειραματόζω, ο ρόλος του Γιώργου, ας πούμε, και της Τάλιας παλιότερα, σε καταλαβαίνω στο 1 και στο 2, είναι ουσιαστικά το μέσο για να γίνει το πείραμα στο κοινό. Τι μήνυμα θέλετε να περάσετε? Αυτό... Αν υπάρχει. Εγώ προσωπικά δεν θέλω να περάσω κάποιο συγκεκριμένο μήνυμα. Ερωτήσεις βάζω. Ποιος είναι ο στόχος για το θεατή? Να φύγει από εδώ προβληματισμένος, να φύγει έχοντας παλέψει με το φόβο του? Ο στόχος είναι να δούμε πόσο εύκολο είναι το θύμα να γίνει θήτης, στο συγκεκριμένο, στο Lebensraum 3 μιλάω, και ο λόγος που επέλεξα και εγώ προσωπικά, sorry Γιώργο, το παίρνω λίγο κατά πόσο, το πώς διάλεξα αυτό το έργο, τη συγκεκριμένη συγκυρία, πόσο εύκολα ο θήτης γίνεται θύμα, πάρα πολύ εύκολα. Το βλέπουμε αυτό τις τελευταίες δεκαετίες με το Ισραήλ, πως είναι ένας λαός ο οποίος πέρασε τα πάντα, όπως και άλλες κοινωνικές ομάδες, όπως οι Ρωμά, οι ομοφυλόφιλοι, που σφαγιάστηκαν και κάηκαν και κυνηγήθηκαν και δολοφονήθηκαν από τον Χίτλερ. Και αυτή τη στιγμή το κράτος του Ισραήλ είναι ένας τεράστιος τρομοκράτης, ο οποίος εδώ και δεκαετίες σφαγιάζει και περιορίζει και τρομοκρατεί και προκαλεί φόβο σε έναν αντίστοιχα άλλο λαό. Δηλαδή, άμα το βάλουμε αυτό στα δύο πρόσωπα που έβγαλε στον χειριστή και στον αποδέκτη του πειράματος, στον πειραματόζω και στον χειριστή, γίνεται ακριβώς το ίδιο. Είναι μια τραγική ηρωνία. Είναι μια τραγική ηρωνία και γι' αυτό το γράφουμε και στο δελτίο τύπου στον ορισμό του Lebensraum, τον επίσημο, που είναι ο ζωτικός χώρος. Είναι η ικανότητα ενός κράτους να προσπαθήσει κάτι που χρειάζονται για να αναπτυχθεί η ηρωνία. Είναι προφανές το στοιχείο της ηρωνίας στον τρόπο με τον οποίο παρουσιάζεται η έννοια Lebensraum. Πώς διαχειρίζεται η παράσταση αυτή την ηρωνία και τι μήνυμα θέλει να περάσει για τον πόλεμο, τη βία? Τα Lebensraum είναι γενικά βία. Περιέχουν τη βία μέσα τους τα κείμενα αυτά. Δεν δίνει απάντηση. Δεν περνάει κάποιο μήνυμα. Το επαναπροσδιορίζει. Το ξαναφέρνει στο τραπέζι.
Βάζει το κοινό σε σκέψεις του τύπου εγώ με βλέπω μέσα σε αυτό κάπου. Εγώ τουλάχιστον έτσι το καταλαβαίνω. Και από τις αναγνώσεις και τώρα που ασχολούν πραγματικά με την παράσταση τη συγκεκριμένη. Και τα καλά θεατρικά έργα για μένα δεν δίνουν απαντήσεις. Ούτε οι καλές παραστάσεις δίνουν απαντήσεις, πιστεύω. Τροφή για σκέψη περισσότερο. Και δεν είναι η σωματική βία. Δηλαδή, κανένα Lemons Round από τα τρία, το λέω επειδή έχω δουλέψει και τα τρία έργα. Κανένα Lemons Round δεν έχει σωματική βία. Δηλαδή, δεν υπάρχει. Ξέρεις, όλη η βία είναι ψυχολογική, λογική, είναι άλλου είδους βία. Δηλαδή, το βλέπουμε με την είσοδο του αποδέκτη μέσα στον χώρο. Το πώς ας πω, σε μια μικρή ποιότητα στη σωματική του συμπεριφορά μπαίνει και κάτι κατευθείαν δέχεται. Πώς να βλέπεις άλλο στον χώρο. Αυτό είναι και στο 1 και στο 2. Αυτό είναι συγκεκριμένο σκηνοθετικό. Δεν το λέω ψωνίστα, κατάλαβες που σου λέω. Δηλαδή, το βλέπει ο θεατής κατευθείαν ότι αυτός ο άνθρωπος με το που μπαίνει στον χώρο του πειράματος κάτι δέχεται. Ποιο ήταν το πιο δύσκολο κομμάτι κατά την προετοιμασία αυτής της παράστασης, τόσο σε προσωπικό όσο και σε επαγγελματικό επίπεδο? Υπήρξαν στιγμές που επηρεάστηκε η ψυχολογία σας? Εντάξει, στην υποκριτική υπάρχουν διάφορες προσεγγίσεις για το πώς θα υποδηθείς κάτι. Καλά, εγώ και πιτσιρικάς έτσι τώρα, τώρα αποφύτησα, αλλά μ' αρέσει το σχολούμαι. Υποτίθεται ότι τα πράγματα στο θέατρο συμβαίνουν τεχνικά, ας πούμε, συνήθως. Δηλαδή, δεν είναι ότι θα μπω στο ρόλο και θα τα νιώσω και θα κάνω. Βέβαια, υπάρχει μια άλλη προσέγγιση που λέει ότι ναι, έτσι θα κάνεις, ας πούμε. Για μένα το ιδανικό είναι κάτι ενδιάμεσο, δηλαδή να βρίσκεις κάτι από σένα, αλλά να το προσεγγίζεις μετά τεχνικά. Τώρα, εγώ το ρόλο του αποδέκτη φυσικά και τον φέρω στην καθημερινότητα και σκέφτομαι πώς περπατάω τώρα. Περπατάω σαν Γιώργος, σαν αποδέκτης. Αυτός υποτίθεται ότι έχει μείνει άυπνος. Πώς είναι να είσαι άυπνος και να είσαι στον έξω κόσμο. Κάτι τέτοια πράγματα. Αλλά νομίζω το περιβάλλον που δημιουργούμε εδώ πέρα μέσα επιτρέπει να ελευθερωθούμε, ρε παιδί μου, και να το ζήσουμε εδώ, ότι είναι να το ζήσουμε. Δεν είναι ότι μετά θα φύγω και θα λέω ο Ηρακλής μου φώναξε ή εγώ τον απείλησα. Υπάρχουν μέσα στο κείμενο τέτοια πράγματα. Είναι ξεφουσκώνει, είναι μαλακώνει. Όλο το κεφάλαιο Lemons Round που μας έχει φάει 3 χρόνια τη ζωή μας είναι ένα πείραμα προσωπικό. Δηλαδή, στο πρώτο Lemons Round η Θάλια ήταν έγκυος, δηλαδή παίζαμε και είχε πόνους πάνω στη σκηνή επειδή κλωτσούσε, ήταν 8,5 μηνών έγκυος. Οπότε ήταν όλο ένα τεστ πολύ μεγάλο, το οποίο προσπαθήσαμε πάρα πολύ να το αφήσουμε έξω από τις πρόβες όπως πρέπει. Γιατί στις πρόβες θεωρώ έτσι, δεν είμαστε ούτε οι φίλοι, ούτε το ζευγάρι, ούτε δεν υπάρχει. Εδώ πέρα είμαστε λευκό χαρτί. Ωραία. Το ξέρεις και εσύ, σε κάθε δουλειά έτσι είναι. Οπότε ήταν ένα πείραμα να διαχειριστούμε. Ας πούμε, θυμάμαι στο Lemons Round, είχε ένα μονόλογο η Θάλια, ας πούμε, και κάποια στιγμή έφαγε ένα κλωτσίδι από τη μικρή, καλό. Μαζεύτηκε κατευθείαν, το οποίο έμεινε. Δηλαδή είχε μείνει και έμεινε σε όλη την παράσταση και της έδωσε ένα τελείως διαφορετικό στάτους μέσα στην παράσταση. Δηλαδή, εκεί που πίεζε πολύ το να το πειραματώσω, εμένα που ήμουν να το πειραματώσω στο ένα, κάποια στιγμή βλέπεις έναν ολόκληρο γυριστημένο στάτους να κάνει ή να μαζεύεται. Το οποίο δεν είναι. Δηλαδή, κάποια πράγματα θέλουν να το προκύπτουν. Δεν είναι αυτό που λες και για την ένταση, για τα συναισθήματα, για γενιά. Κάποια πράγματα προκύπτουν. Αν δεν προκύψουν, είναι ψέμα. Αν δεν προκύψουν, θα είναι. Δεν το κάνεις μέσα. Είναι και πιο φυσικά. Μπράβο. Οπότε το θέμα είναι το πώς θα μπορέσεις να τα επαναλάβεις με τη συνέπεια και με την ακρίβεια όπως τη στιγμή που προέκυψαν. Εκεί μετά είναι η τεχνική, είναι η δουλειά, είναι οι πρόβες και οι δοκιμές. Τώρα στο μεταξύ μας εδώ έχουμε μια άλλη δυσκολία. Καθώς με τον Γιώργο γνωριζόμαστε από το 2016 και γνωριζόμαστε και σε τελείως διαφορετικούς κύκλους, ρε παιδί μου, εκτός τέχνης γενικότερα, στην Κομοτηνή. Είχαμε και πολύ κοινές πολιτικές απόψεις, οπότε
στη διαδικασία της ανάλυσης, όταν διαβάζουμε, έγινε μια τρομερά επικοδομητική συζήτηση. Οπότε φτιάξαμε 2 χαρακτήρες, τους πλαισιώσαμε με πάρα πολλά links στην καθημερινότητα. Αυτό βοήθησε. Μετά λίγο δυσκολεύτηκα στο να αποβάλω τον Γιώργο σαν Γιώργο. Βοήθησε που τον κούρεψα. Και κουρευτήκαμε και γίναμε ίδιοι. Δηλαδή, όταν έπαιξε αυτή η ιδέα ότι γιατί βοηθάει και το έργο, το οποίο θα το δείτε στην παράσταση, γιατί υπάρχει αυτό. Εκεί κάπως, επειδή είδα έναν άλλον άνθρωπο, εκεί μου έφυγε λίγο το βοήθησε όλο αυτό. Ουσιαστικά γνωριστήκατε από μία άλλη οπτική και επαναπροσδιορίζετε και τις σχέσεις σας, φαντάζομαι. Εγώ είχα και ένα εργαστήρι στην Κομοτηνή θεατρικό όπου ο Γιώργος είχε έρθει, δηλαδή τον είχαμε αυτή εντός εισαγωγικών. Δεν μου αρέσει. Αυτό είχε. Εντάξει, απλά δεν μου αρέσει ο όρος χάσμα, με μεγαλώνει ηλικιακά κατάλαβα. Δεν είναι. Οπότε εγώ ήξερα πως είχα μια εικόνα, ρε παιδί μου, το πώς ο Γιώργος ανοίγει πάνω στη σκηνή, το πώς, οπότε μπορούσα να τον χειριστώ και το καλοκαίρι. Το πρότεινα να έκανε με πολύ μεγάλη χαρά. Και είναι ένας άνθρωπος ο οποίος τελείωσε το σχολείο του κρατικού, έκανε τεράστια άλματα, δηλαδή ρόλαρε πάρα πολύ το πράγμα και είναι καλό που είναι και μόλις τελείωσε τη σχολή. Έπρεπε ο Γιώργος να ολοκληρώσει τις σπουδές του για να παίξετε μαζί. Φθηνά εργατικά χέρια. Εκπαίδευση, ναι, δεν γίνεται. Επομένως πέρασε όλα τα βασικά τεστ και έτσι συνεργάζεται. Δεν είναι τεστ, ρε παιδί μου. Είναι και μια κουβέντα που ανοίγει στην πόλη σιγά σιγά από αρκετούς συναδέλφους και πρέπει να ανοίξει κάποια στιγμή. Κάποια έργα είναι αρκετά δύσκολα και ειδικά το σύγχρονο ρεπερτόριο είναι θέατρο σχέσεων, το οποίο πρέπει να μπεις πολύ και με τεχνικά, πρέπει να έχεις κάποια εφόδια, πρέπει να έχεις εκπαίδευση, που είναι δύσκολο να το πιάσει κάποιος ερασιτέχνης αυτή τη στιγμή. Εκτός του ότι μιλάμε για το επαγγελματικό σκέλος του Συμπλήν, δηλαδή πλήρωνο μας να μην κόπαστε, είναι η δουλειά μας, έτσι δεν το κάνουμε για την πλάκα μας, χωρίς να βιώνουμε τους ερασιτέχνες, αλλά δεν είναι έργα τα οποία θα το δεις εύκολα σε ερασιτεχνική στιγμή. Ας πούμε και ερασιτέχνες που έχουν ανεβάσει έργα του Τριαρίδη είναι ερασιτέχνες οι οποίοι θα κυνηγήσουν και σεμινάρια, θα κυνηγήσουν, έχουν σκηνοθέτες με εκπαίδευση. Δεν είναι οι ερασιτεχνικές ομάδες οι οποίες το κάνουν απλά για το φόβο τους και μπορούν να ανεβάσουν άλλα έργα πιο εύκολα, πιο κατάλαβες. Και δεν το λέω καθόλου, μην παρεξηγηθώ υποτιμητικά. Έτσι, οι ερασιτεχνικές είναι στολίδια για μένα. Στολίδια πραγματικά. Ποια είναι η σημασία του θεάτρου σήμερα ως χώρου κοινωνικής και πολιτικής κριτικής? Πώς νομίζετε ότι αντιλαμβάνεται το κοινό κάποιες έντονες παραστάσεις, όπως είναι και το Lebensraum, σε μια εποχή υπερπληροφόρησης? Εντάξει, το θέατρο είναι φύση πολιτικό, θα πω εγώ. Γιατί περιέχει αυτή τη συνάντηση κοινού με σκηνής και ό,τι πραγματεύεται ένα έργο έχει πολιτικές προεκτάσεις. Αλλά επειδή βλέπουμε μια εποχή που τίποτα δεν είναι ρόδινο σιγά σιγά και στην ελληνική κοινωνία έχει μπει όλο και πιο βία αυτό το πράγμα, ο κόσμος το έχει ανάγκη. Έχει ανάγκη να ακούσει κάτι που να δει και τον εαυτό του μέσα. Εγώ δηλαδή, σαν θεατής, πάντα αυτό ζητάω. Ζητάω να πηγαίνω στις παραστάσεις που να έχουν κάτι να πούν για το σήμερα. Για το πού θα δω εγώ τον εαυτό μου μέσα εκεί. Πώς θα φύγω μετά. Όλα τα υπόλοιπα εμένα δεν με αγγίζουν. Αυτό το θέατρο θα ήθελα να κάνω και αυτό το θέατρο θα ήθελα να βλέπω. Είναι πολύ υποκειμενικό, ξέρεις. Εγώ νομίζω δηλαδή αυτό δεν είναι. Κάποιος να πάει να ξεχαστεί. Ο κάθε δημιουργός και ο κάθε διαλέγει το πράγμα με το οποίο θέλει να ασχοληθεί. Είναι σαν τις ειδικότητες του γιατρούς. Δηλαδή, τελειώνει στην ιατρική και ο ένας θέλει να γίνει χειρούργος, ο άλλος θέλει να γίνει γυναικολόγος, ο άλλος θέλει να γίνει ακτινολόγος και εγώ δεν ξέρω τι. Θέλω να πω έτσι και στο θέατρο. Εντάξει, εγώ ας πούμε επιλέγω ένα ρεπερτόριο από ότι ξέρεις το οποίο θα είναι πολύ συγκεκριμένο, γιατί αυτό θέλω να πω εγώ σαν καλλιτέχνης. Ωραία, αυτά θέλω εκεί θέλω πάνω να τοποθετηθώ και να θέσω κάποιες ερωτήσεις ενώπιον κοινού δημόσιων υπό καλλιτεχνικό πρίσμα. Αλλά
από εκεί και πέρα, σαφώς υπάρχει και ο κόσμος ο οποίος θα επιλέξει να πάει και να ψυχαγωγηθεί απλά για να περάσει καλά. Δηλαδή θα πάει να δει, θα θέλει να πάει να δει μια παράσταση απλά για να γελάσει. Δεν θέλει να προβληματιστεί, θέλει να ξεφύγει από όλη αυτή τη μαύρη. Αυτό είναι απολύτως φυσιολογικό και δεκτό. Δεν είναι δηλαδή ότι αυτό είναι το σωστό θέατρο, αυτό είναι το καλό θέατρο. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Απλά θέλω να πω ότι ο κάθε άνθρωπος έχει τη δικιά του ανάγκη. Δηλαδή, μέσα στο μέτρο, ένας άνθρωπος μπορεί να περνάει τόσο δύσκολα που ενώ θα θέλει να έρθει να δει το Level Down, να μην θέλει να μπει, να πει ρε φίλε, τα ζω κάθε μέρα, δεν θέλω να έρθει. Αλλά γενικά έχει πάρα πολύ χιούμορ η παράσταση. Το τριέλεπτο γενικά έχει πολύ μαύρο χιούμορ. Δηλαδή, και ξέρεις τι το κάνει, ναι, και το κάνει και σε πολύ ωραία σημεία. Δηλαδή, σε χαλαρώνει για να σου φέρει μετά το boom. Και για να ελαφρύνουμε και λίγο το κλίμα, να πάμε σε αυτή την πολύ πρωτότυπη ιδέα που είχατε, να γίνονται οι κρατήσεις όχι μέσω γνωστών site του διαδικτύου για εισιτήρια, αλλά με γραπτό SMS. Πώς προέκυψε αυτή η ιδέα? Η ιδέα ξεκίνησε από τον κύριο Χιλ. Από την περσινή παράσταση, η οποία γενικά ήταν πολύ σατυρική, ας πούμε, κλπ. Όπου δεχτήκαμε ένα SMS για μια κράτηση. Κάποιος μάλλον του τελείωσε το πακέτο του χρόνου ομιλίας και είχε μόνο SMS. Κάπως έτσι το συνδέσαμε με την Αναστασία, τη βοηθός σκηνοθέτη που κρατάει τις κρατήσεις. Και σου λέω, λοιπόν, θα το πλασάρουμε. Ξεκινάμε να πλασάρουμε SMS. Και γινότανε, ξεκίνησε αυτό και αλυσιδωτά. Και μετά ξεκίνησε και το. Θα σας τελειώσουν όλες οι εταιρείες με το, ξέρεις, το τρόλ αυτό. Και το οποίο το δουλεύουμε και στο Lebensraum, το οποίο το βάζουμε λέω στη συνθήκη, επειδή θα παίξουμε πασαρέλα, δηλαδή η δράση θα γίνεται στη μέση και θα έχουμε κοινό αριστερά-δεξιά. Στέλνουμε οι κρατήσεις που να γίνονται με ένα SMS. Στέλνετε μια ερώτηση. Και ανάλογα με την απάντηση του Μαζίνου, θα κάθονται στην αντίστοιχη πλευρά. Η μία πλευρά είναι του χειριστή και η άλλη είναι το αποδέκτη. Εντυπωσιακό. Αυτό. Δηλαδή με το που μπαίνουν οι κρατήσεις θα καθοδηγούνται από την ταξιθέντρια ή τον ταξιθέντη θα καθοδηγούνται είτε προς τη μία πλευρά είτε από την άλλη. Ολοκληρώνοντας, να αναφέρουμε και τους συντελεστές της παράστασης. Δύο βοηθοί σκηνοθέτη, η Αναστασία Ιβούνη και η Χριστίνα Κυρατζίδου. Στην κινηματογράφηση τρέιλερ ο Δημήτρης Σοβάρας, φωτογραφίες Γιάννης Τατζιαντονίου. Η αφίσα η Νανόη Κατσανούλα, Τριαρίδης, Θανάσης Τριαρίδης φυσικά. Να πούμε ότι και το Σάββατο θα είναι εδώ σκηνοθέτης της Το παράστασης. Σάββατο θα είναι ο Θανάσης Τριαρίδης και θα γίνει και κουβέντα μετά με το κοινό πάνω σε όλα αυτά. Και γι' αυτό Σάββατο θα έκανα συγκρατήσεις, έτσι. Νομίζω αυτά, ναι. Αυτά. Σκηνικά η ομάδα λύσου. Ούτως ή άλλως δεν έχουμε, δηλαδή είναι πολύ άδειο δωμάτιο. Και μετά τη Λάρισα θα κάνετε και μια περιοδία. Φεύγουμε, ναι. Πήγαμε από Θεσσαλονίκη, Πάτρα, Κομοτηνή, Σέρρες και συζητάμε Αθήνα, θα δούμε. Εύχομαι κάθε επιτυχία στην παράσταση. Εύχομαι να αγγίξει το κοινό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιώργο και Ηρακλή, Ηρακλή και Γιώργο. Εμείς ευχαριστούμε. Είστε επανειδή.